Είμαστε εδώ επί του πιεστηρίου συνέχεια και όπως σας είχαμε πει θα μιλήσουμε για τα Τέμπη. Αλλά θα μιλήσουμε με τον κύριο Απόστολο Λύτρα, πολύ γνωστό δικηγόρο, τον γνωρίζετε. Καλησπέρα σας κύριε Λύτρα. Καλησπέρα, καλησπέρα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την καλοσύνη που είχατε να συνομιλήσετε μαζί μας. Και το θέμα είναι ότι ο κύριος Λύτρας εκπροσωπεί οικογένειες θυμάτων. Οπότε θα θέλαμε κύριε Λύτρα πραγματικά πρώτα να μας πείτε τι καταλαβαίνετε από αυτή τη συζήτηση στη Βουλή, σας αφορά, δεν σας αφορά, έχει κάποια σχέση με την πραγματικότητα της υπόθεσης ή είναι άλλα λόγια να αγαπιόμαστε? Εγώ θα σας πω την προσωπική μου άποψη, καταρχάς, ότι το μόνο που θα καταφέρει οποιοδήποτε αν ασχοληθεί με αυτή την υπόθεση και με αυτό το θέμα που έχει φτάσει στη Βουλή είναι το ότι θα υπάρξει μια καθυστέρηση, την οποία οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν χάσει τους ανθρώπους, αλλά και όλοι εμείς που παρακολουθούμε αυτό το θέμα, δεν το αντέχουμε. Εντάξει, γίνονται αδιανόητα πράγματα, πραγματικά αδιανόητα πράγματα. Γνωρίζετε προφανώς και ότι ο Ευρωπαϊκός Εισαγγελέας, γνωρίζετε το θέμα, ότι έχει αναφερθεί στο ότι υπάρχει ευθύνη υπουργού, υπουργών, έτσι, και δεν το χρωματίζω μακριά από μένα οποιοδήποτε χρωματισμό. Εγώ βλέπω ότι έχουν γίνει πράγματα τα οποία πραγματικά αν τα ακούγαμε για μια τριτοκοσμική χώρα θα λέγαμε ότι εκεί ενδεχομένως μπορεί να γίνει. Εδώ έχουμε υπουργό που στα χέρια του έγινε αυτό το έγκλημα με τόσο μεγάλες ευθύνες και βλέπουμε ότι για ψήλου πίδημα οποιοδήποτε υποψήφιο βγαίνει από τις λίστες του οποιοδήποτε κόμματος και εδώ βλέπουμε μετά από τέτοιο έγκλημα να είναι ξανά υποψήφιος και να βγαίνει κιόλας. Πραγματικά τώρα αν αυτά τα πράγματα δεν αγγίζουν πραγματικά τον Έλληνα, τι να πω, έχει χαθεί η μπάλα. Έχει χαθεί η μπάλα. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο, το να γίνει μια εξεταστική επιτροπή που θα πρέπει ουσιαστικά με 151 γνωρίζετε να φτάσει το θέμα λοιπόν για να παραδεχθεί κάποιος υπουργός. Τι πιστεύετε, ότι υπάρχει έστω και μια πιθανότητα του ιδίου κόμματος να παραπέμψουν τον συνάδελφό τους? Πιστεύετε ποτέ ότι μπορεί να γίνει τέτοιο πράγμα? Εδώ σας λέω, δεν άνοιξε μύτη, δεν βρέθηκε ένας άνθρωπος να διαμαρτυρηθεί για την υποψηφιότητα. Πολύ σωστά, πολύ σωστά. Έχετε απόλυτο δίκιο. Αυτό σημαίνει κύριε Λύτρα, ότι η προανακριτική που αναζητά ποινικές ευθύνες θα μπορούσε να αποκαλύψει έτσι τις πτυχές των ευθυνών? Οι ευθύνες που υπάρχουν είναι δεδομένες, δεν χωρούν καμία αμφισβήτηση. Όλοι ξέρουμε τι έχει ακριβώς συμβεί. Ξέρουμε όλοι ότι δεν λειτουργούσαν αυτά τα συστήματα που έπρεπε να λειτουργούν. Ξέρουμε λοιπόν ότι είτε από άγνοια είτε εσκεμμένα δεν μιλούσε κανείς, ότι αυτά τα τρένα πηγαίναν στα τυφλά. Το γνώριζαν και οι υπουργοί και θα μιλήσουμε τώρα για το αν υπάρχει ευθύνη. Η ευθύνη είναι δεδομένη. Δεν τίθεται θέμα δηλαδή στο να βγει κάτι παραπάνω από αυτά που γνωρίζουμε. Μιλάτε για τι είδους ευθύνη μιλάτε κύριε Λύτρα? Τα υπόλοιπα όλα που πρόκειται να ακουστούν θα είναι απλά πολιτικές δικαιολογίες πολιτικών τις οποίες έχουμε ξανακούσει και το μόνο πράγμα που μας δημιουργεί είναι μια απέχθεια γύρω από όλα αυτά. Και εξού και αυτές οι τεράστιες αποχές οι οποίες υπάρχουν. Και το ξαναλέω έτσι, μιλάτε με έναν άνθρωπο ο οποίος δεν χρωματίζει, δεν ανήκω πουθενά, δεν έχω συγκεκριμένο πολιτικό χώρο που πρέπει σώνει και να τον υποστηρίξω. Είμαι ένας επαγγελματίας που απλά λέω τη γνώμη μου. Λέτε για ευθύνες, ότι οι ευθύνες είναι δεδομένες, μιλάτε για πολιτικές ευθύνες, μιλάτε για προσωπικές? Για πολιτικές, βέβαια. Βέβαια είναι δεδομένες. Όχι για ποινικές. Όχι, ποινικές πολιτικών, αυτό εννοώ. Δεν με νοιάζουν εμένα. Ποινικές πολιτικών των προσωπικών προσώπων. Εμάς και όλους τους ανθρώπους που έχουν χάσει ανθρώπους στα Τέμπη, δεν μας ενδιαφέρουν καθόλου οι πολιτικές τους ευθύνες. Μας ενδιαφέρουν οι ποινικές τους ευθύνες. Ποινικές ευθύνες έχουν και πολύ σοβαρές. Σε άλλο κράτος δικαίου θα είχαν παραπεμφθεί και θα δικαζόντουσαν για κακούργημα. Όπως έχει εξάλλου, σας λέω, προτείνει και ο Ευρωπαϊκός Εισαγγελέας. Μάλιστα. Γιατί γνώριζαν για κακούργημα, Κώστα, συγγνώμη, γιατί γνώριζαν, γιατί είχαν στα χέρια τους χαρτιά διαμαρτυρίες εργαζομένων? Τα λέτε μόνος σας, ακριβώς για αυτούς τους λόγους. Ακριβώς για αυτούς τους λόγους. Και δεν ξέρω, πραγματικά δεν ξέρω δηλαδή πραγματικά με τι ανθρώπους γενικότερα έχουμε να κάνουμε. Εγώ αν ήμουν στη θέση τέτοιου ανθρώπου θα είχα χάσει τον ύπνο.
Να γνώριζα λοιπόν ότι υπάρχει αυτό το θέμα. Να γνώριζα από διαμαρτυρίες ότι δεν λειτουργεί η τηλεματική. Δεν ξέρω ειλικρινά, εγώ χάνω τα λόγια μου. Και σας λέω, εμείς άντε και μεγαλώσαμε, τα παιδιά μας θα συνεχίσουν να ζουν σε αυτό το χώρο και σε αυτό τον τόπο. Μάλιστα. Θα ήθελα να ρωτήσω, κύριε Λίτρα, τη γνώμη σας για ένα άλλο θέμα, την επιστημονική άποψή σας. Και επειδή έχετε αναλάβει συγκεκριμένη υπόθεση, τώρα δεν είναι θεωρητικό όλο αυτό. Τα περιστατικά στη δικαιοσύνη θα κριθούν τα πραγματικά περιστατικά ή θα πάει και η δικαιοσύνη να πει για την τραγωδία αυτή καθ' αυτή, για το δυστύχημα αυτό καθ' αυτό. Είναι δυνατόν να αρχίσει να εξετάζεται τι έγινε πριν από 20 χρόνια γιατί δεν έφερε ένα καινούριο σύστημα και δεν φτιάχτηκε. Το τρένο τρέχει με συγκεκριμένες κανόνες ασφαλείας. Αυτοί δεν κρίνονται. Όχι, οι κατηγορούμενοι θα κριθούν με βάση το κατηγορητήριο, με βάση τις πράξεις τις οποίες έχει κάνει ο κάθε ένας και μόνο. Τίποτα παραπάνω. Για τις συγκεκριμένες πράξεις. Και από την εμπειρία μου σας λέω, γιατί έχω και την περίπτωση στο Μάτι για τη φωτιά, ότι μετά από τόσα χρόνια ακόμα δεν υπάρχουν αποζημιώσεις, ακόμα σε ποινικό επίπεδο δεν είμαστε, είμαστε σχεδόν στην αρχή, όχι στο τέλος, και έχουν περάσει 5 χρόνια. Κάτι αντίστοιχο λοιπόν θα συμβεί και στη συγκεκριμένη υπόθεση, και το έχω αναφέρει και σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν χάσει τα παιδιά τους, παρότι μπορεί εγώ να γίνομαι, πώς το λέμε, να μην τους αρέσει αυτό που τους λέω, αλλά από την εμπειρία μου σας λέω ότι όπως έχει γίνει στο Μάτι, όπως έχει γίνει στις Πλημμύρες στη Μάνδρα, όπως έχει γίνει σε άλλα αντίστοιχα περιστατικά έτσι και στα Τέμπη, θα έχουμε καθυστέρηση πολύ μεγάλη. Το μόνο που θα σας πω είναι ότι για να καταθέσεις αγωγή στο διοικητικό πρωτοδικείο για τις αποζημιώσεις, θα προσδιοριστεί, προσέξτε τι σας λέω, καταθέτει σήμερα και το δικαστήριο θα προσδιοριστεί σχεδόν μετά από 4 χρόνια, σε πρώτο βαθμό. Αυτό για ποιο λόγο, Λόγω του φόρτου που υπάρχει στα δικαστήρια των υποθέσεων, με δικαστές ελάχιστους, οι οποίοι πραγματικά οι άνθρωποι ό,τι μπορούν. Και για μια τόσο σοβαρή υπόθεση δεν υπάρχει μια ιεράρχηση προτεραιότητας με τόσους νεκρούς? Όχι, δεν υπάρχει. Όπως δεν υπήρχε και στο Μάτι. Δεν πηγαίνει με τη σειρά, με τον αριθμό πρωτοκόλλου που θα πάρει, είτε είναι για μια αγωγή. Ακριβώς. Όπως και σε ποινικό επίπεδο το ίδιο συμβαίνει. Αναβολές μέσω μετά από τους, πώς το λέμε, κατηγορούμενους που υπάρχουν. Στα όρια πάντα οι δικαστές να πρέπει να δικάσουν τέτοιου είδους υποθέσεις των παραγραφών και να περιμένουμε οι άνθρωποι αυτοί να δικαιωθούν και να ξαναθούν στους εφιάλτες μετά από 4 και 5 χρόνια. Επόμενο είναι πάντως, κύριε Λίτρα, δεν ξέρω τώρα αν εγώ είμαι υπερβολικός, ότι θα πει κάποιος ότι δεν υπάρχει δικαιοσύνη τέτοιου είδους. Εντάξει, όχι. Θέλω να πω τέτοιου είδους καθυστέρηση. Δικαιοσύνη, μισό λεπτάκι. Δικαιοσύνη με την έννοια του δικαίου υπάρχει. Ναι, όχι ως προς την απονομή της. Ως προς την απόδοση. Της. Μα και αυτό είναι θέμα πολιτικής ευθύνης. Γι' αυτό λέω. Δεν είναι θέμα νομικής ευθύνης. Δεν είναι θέμα των δικαστών. Δεν φταίνουν οι δικαστές κάπου. Όχι, δεν το αποδίδω στους δικαστές ότι δεν κάνουν σωστά τη δουλειά τους. Όταν η πολιτική ηγεσία δεν κάνει κάτι σε ένα πρόβλημα που είναι διαπιστωμένο. Ναι. Ακριβώς. Βέβαια, στην περίπτωση τώρα των Τεμπών, έχουν γίνει εξαγγελίες, έτσι πρέπει να το πούμε, από την κυβέρνηση και από τον Πρωθυπουργό, που αν μη τι άλλο είπε ότι δεν θα υπάρχουν καθυστερήσεις. Μακάρι να το δούμε και στην πράξη, γιατί εγώ το είχα ξανακούσει και για το Μάτι το ίδιο. Από άλλη κυβέρνηση, αλλά σας λέω δεν με ενδιαφέρει ποια κυβέρνηση είναι. Μακάρι λοιπόν να συμβεί. Όπως επίσης ότι δεν θα ασκηθούν και εφέσεις. Γιατί ξέρετε, όταν στρέφεσαι εναντίον του δημοσίου, υπάρχει μια πάγια τακτική, αν θέλετε, και ένας άτυπος κανόνας, ότι το δημόσιο εξαντλεί όλες τις βαθμίδες δικαιοδοσίας. Σε φτάνει μέχρι στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Πάντα. Κύριε Λίτρα, αυτή τη στιγμή να ενημερώσουμε, να πούμε, πού βρισκόμαστε από ερευνητικής και δικαστικής άποψης? Αυτή τη στιγμή δεν έχει τελειώσει η ανάκριση. Όλα αυτά ακόμα θα καθυστερήσει. Έχουμε κάποιους κατηγορούμενους που τους γνωρίζετε συγκεκριμένα, τους θαυμάστε κλπ. Για συγκεκριμένα αδικήματα. Και είναι η διοίκηση του ΟΣΕ. Θα υπάρχουν και άτομα από τη διοίκηση του ΟΣΕ. Έχει, επαναλαμβάνω, πολύ χώρο η συγκεκριμένη υπόθεση για να έχει κι άλλους κατηγορούμενους και μάλιστα αρκετούς κατηγορούμενους. Υπάρχουν πολλαπλές ευθύνες πολλών ανθρώπων
υπάρχουν ακόμα, αν θέλετε, και ασάφειες τις οποίες δεν τις έχουν λύσει οι ανακριτικές αρχές. Δεν ξέρουμε, ας πούμε, ακόμα ποιο ήταν αυτό το έφλεκτο υλικό που κουβαλούσε η αμαξοστοιχεία η μία. Τι ήταν αυτό το έφλεκτο υλικό, ποιο ήταν αυτό το έφλεκτο υλικό, τι ήταν. Να σας πω ότι μέχρι το ότι έχει ακουστεί, το ότι υπάρχουν ακόμα άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν μπει καν στη διαδικασία να ασχοληθούν με όλα αυτά που συμβαίνουν, για ανθρώπους που έχουν χάσει, έτσι. Μάλιστα. Δεν έχουν καν το κουράγιο. Το κουράγιο. Μάλιστα. Κώστα, κάτι ήθελες να ρωτήσεις. Μία πρακτική ερώτηση. Αντιλαμβάνομαι τα σημεία της κριτικής. Σε κάθε περίπτωση η Βουλή αποφασίζει σήμερα να συσταθεί μια εξεταστική επιτροπή. Ναι. Εσείς ως νομικός εκπρόσωπος εγγενών δοθυμάτων, ναι, θα θέλατε, θα είχατε ενδιαφέρον, θα το ζητούσατε ενδεχομένως να έχετε μια πιο ενεργό συμμετοχή στην επιτροπή αυτή παρά το ότι είναι κοινοβουλευτική? Δηλαδή να γίνει μια ειδική εξαίρεση, για παράδειγμα, να την παρακολουθείτε. Εντάξει, κοιτάξτε, ούτε ή οτιδήποτε άλλο, δεν ξέρω αν έχετε κάποια σκέψη. Ακούστε. Ούτως ή άλλως θα την παρακολουθούμε. Από εκεί και μετά, δικαιοδοσία δεν υπάρχει στο να μπορεί οποιοσδήποτε να συμμετάσχει σε αυτή την επιτροπή, να θέσει είτε ερωτήματα κλπ. Το μόνο που μπορεί να γίνει είναι από τους ανθρώπους, τους βουλευτές δηλαδή, οι οποίοι θα λάβουν μέρος σε αυτή την επιτροπή, να μπορέσουμε μέσω ημών να ακουστούν κάποιες ερωτήσεις που ενδεχομένως να γνωρίζουμε κάποια πράγματα και σε σχέση με τη δικογραφία. Αν προκύψει προανακριτική επιτροπή... Στην προανακριτική επιτροπή το ίδιο. Αλλά επαναλαμβάνω. Είναι ακόμα δυσχερέστερο. Ακριβώς. Αλλά αυτό που θέλω να πω είναι ότι μη γελιόμαστε. Πραγματικά σας το λέω. Θα είναι απίθανο στο να υπάρξει συνέχεια και να υπάρχουν αυτές οι ευθύνες. Μάλιστα. Εντάξει. Δηλαδή να μην κοροϊδευόμαστε. Εδώ σας ξαναλέω, ήταν υποψήφιος. Υποψήφιος. Βεβαίως. Κύριε Λίτρα, δεν ξέρω, κύριε, αν έχετε κάποια άλλη ερώτηση στον κύριο Λίτρα, για να τον αποδεσμεύσουμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κάτι θέλω να σας πω και το τελευταίο. Βεβαίως. Εύχομαι να μην γίνω μάτις κακών, αλλά έχουμε τις φωτιές, έχουμε τις πλημμύρες, έχουμε το δυστύχημα στα Τέμπη, έχουμε διάφορα ναυτικά ατυχήματα κλπ. Και πάντα ετεροχρονισμένα βλέπουμε τα πράγματα, αφού συμβεί το κακό. Θυμόσαστε, είχαμε την περίπτωση του Αντώνη που με το πλοίο. Ετεροχρονισμένα. Πώς πρέπει να γίνεται η αποβίβαση, πώς πρέπει να λύνει το πλοίο. Αν τηρούνται οι κανόνες ασφαλείας. Μα δεν τηρούνται πουθενά, αυτό σας λέω, και πάντα ετεροχρονισμένα. Ναι, ναι. Έτσι, αφού έχουμε νεκρούς, αφού θρυνούν οι άνθρωποι τους ανθρώπους τους, αφού υπάρχει αυτή η καταστροφή, μετά ετεροχρονισμένα όλοι λέμε ναι, έπρεπε να γίνει αυτό, έπρεπε να γίνει εκείνο, και όλοι τα ξέρουν. Αυτό είναι το περίεργο. Όλοι μας τα ξέρουμε. Ναι. Και από τη δική σας πλευρά, σας δημοσιογράφη, τα ξέρετε. Ξέρετε που πονάει το κάθε τι. Ναι. Απλά θα πρέπει να γίνει το κακό. Εμείς σαν δικηγόροι, εσείς σαν δημοσιογράφοι, που δεν έχουμε πολιτική ευθύνη εμείς. Έτσι, δεν είναι δουλειά μας. Αλλά και αυτονών που είναι η δουλειά, βλέπετε ότι πολλές φορές δεν κάνουν απολύτως τίποτα. Μάλιστα. Κύριε Λίτρα, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Ήταν πολύ διαφωτιστικός. Και πολύ ενημερωτικός για μας και για τους τηλεθεατές μας. Να είστε καλά.